Ένα απλό πρωινό μπορεί να επηρεάσει άμεσα την καρδιά σου, το σηκώτη σου, ακόμα και το μυαλό σου. Πολλοί θεωρούν ότι τα αυγά είναι πάντα υγιεινά. Και πράγματι, είναι γεμάτα πρωτεΐνες, βιταμίνες και καλές λιπαρές ουσίες. Όμως αυτό που σχεδόν κανείς δεν ξέρει είναι ότι όταν συνδυαστούν με ορισμένες τροφές, μπορεί να προκαλέσουν έναν πραγματικό εσωτερικό σοκ στο σώμα σου. Και το πιο ανησυχητικό, αυτές οι αρνητικές συνέπειες δεν εμφανίζονται αμέσως. Συσσωρεύονται πρωί με το πρωί, μέχρι που ο οργανισμός δεν αντέχει άλλο και αρχίζουν να εμφανίζονται σημάδια όπως υψηλή πίεση, χρόνιο αίσθημα κούρασης, ανεξέλεγκτη χολυστερόλη ή και κάτι πιο σοβαρό, όπως έμφραγμα ή εγκεφαλικό. Έχεις σκεφτεί ποτέ με τι συνδυάζεις τα αυγά σου? Μπέικον, λευκό ψωμί, λιπαρά τυριά, ίσως έναν παγωμένο χυμό πορτοκάλι. Αν απάντησες ναι σε κάποιο από αυτά, τότε αυτό το βίντεο μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά για την υγεία σου. Και πού είσαι εσύ τώρα που με βλέπεις? Γράψτε στα σχόλια. Θα θέλουμε να γνωρίσουμε την κοινότητά μας εδώ στην Ελλάδα. Και πριν συνεχίσουμε, έλεγξε αν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι. Μπορεί να νομίζεις ότι είσαι, αλλά μπορεί να μην είσαι. Και αυτό κάνει τη διαφορά, ώστε να μην χάσεις περιεχόμενο, όπως αυτό που μπορεί κυριολεκτικά να προστατεύσει εσένα και την οικογένειά σου. Για δεκαετίες, τα αυγά με μπέικον διαφημίζονταν ως το ιδανικό πρωινό. Ταινίες, διαφημίσεις, ακόμα και πρωινά σε ξενοδοχεία. Παντού αυτή η εικόνα. Για πολλούς αυτή η συνύπαρξη σηματοδοτεί παράδοση, γεύση και ευκολία. Αλλά αν δούμε με επιστημονικό μάτι, ειδικά σε όσους έχουν πιάσει τα 50, αποκαλύπτεται ένας ύπουλος κίνδυνος. Το αυγό από μόνο του είναι τροφή υψηλής αξίας, με πλήρεις πρωτεΐνες, χολίνη, λουτεΐνη και άλλα συστατικά που θωρακίζουν τον εγκέφαλο και την όραση. Όμως όταν μπαίνεις στο ίδιο πιάτο με μπέικον, αλλάζουν όλα. Το μπέικον είναι πλούσιο σε κορεσμένα λιπαρά και κυρίως σε νητρίτες και νητρικά, συστατικά που χρησιμοποιούνται για συντήρηση. Όταν θερμανθούν, όπως το τηγάνι, μπορεί να μετατραπούν σε επικίνδυνες ουσίες, τις νητροζαμίνες. Και αυτό που δείχνει η επιστήμη είναι τρομακτικό. Οι νητροζαμίνες συνδέονται με αυξημένο κίνδυνο καρκίνου στο πεπτικό σύστημα, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Το μπέικον προκαλεί ισχυρή φλεγμονώδη αντίδραση στον οργανισμό. Συνδυασμένο με τη φυσική χολυστερόλη των αυγών, δημιουργείται υπερφόρτωση στο σηκώτη και στο καρδιαγγειακό σύστημα. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι η σταδιακή απόφραξη των αρτηριών, ιδιαίτερα σε όσους έχουν κληρονομική προδιάθεση για υπέρταση ή καρδιοπάθεια, κάτι συχνό μετά τα 50. Και δεν τελειώνει εδώ. Αυτή η συνύπαρξη επιβαρύνει άμεσα τις στεφανιαίες αρτηρίες. Νεότερες μελέτες σε άτομα άνω των 60 δείχνουν ότι η τακτική κατανάλωση αυγών με μπέικον μπορεί να επιταχύνει την αθυροσκλήρωση, δηλαδή τη συσσόρευση λιπιδίων στα τυχώματα των αρτηριών, δυσχεραίνοντας την αιματική ροή. Αυτό αυξάνει σημαντικά τον κίνδυνο για έμφραγμα και σιωπηλά εγκεφαλικά, που συμβαίνουν χωρίς εμφανή συμπτώματα, αλλά προκαλούν μη αναστρέψιμες βλάβες στον εγκέφαλο. Και υπάρχει και ένα ακόμα σημαντικό σημείο. Όταν ξεκινάμε τη μέρα με πρωινό πλούσιο σε κορεσμένα λιπαρά, ο μεταβολισμός μπαίνει σε μια διαρκή φλεγμονώδη λειτουργία. Το πάγκρεας δουλεύει εντατικά για να ρυθμίσει το σάκχαρο, το σηκώτη για να επεξεργαστεί τα λιπαρά και η καρδιά δέχεται μεγάλο βάρος. Γι' αυτό, όσο νόστιμος κι αν είναι ο συνδυασμός αυγών με μπέικον, καλό είναι να αποφεύγεται, ειδικά από όσους θέλουν να προστατέψουν την υγεία τους μακροπρόθεσμα. Δεν είναι μόνο θέμα θερμίδων ή χολυστερίνης. Είναι το πώς αυτή η αθώα μίξη επηρεάζει σιωπηλά το σώμα κάθε μέρα μέχρι που εμφανίζεται μια σοβαρή πάθηση. Λίγοι συνδυασμοί δείχνουν τόσο αθώοι όσο αυγά με μια φέτα, λευκό ψωμί ή μια απλή φρυγανιά. Είναι γρήγορο, συνηθισμένο και υπάρχει στο πρωινό χιλιάδων οικογενειών ακόμα και εδώ στην Ελλάδα. Αλλά τι συμβαίνει πραγματικά μέσα στο σώμα σου όταν αυτά τα δύο τρόφιμα συνυπάρχουν κάθε μέρα στο πιάτο σου? Η απάντηση ίσως σε εκπλήξει. Το λευκό ψωμί, σε αντίθεση με τις ολικής άλεσης ή τις χειροποίητες εκδοχές, φτιάχνεται από εξαιρετικά επεξεργασμένα άλευρα. Στην επεξεργασία αυτή αφαιρούνται σχεδόν όλα τα θρεπτικά συστατικά, ίνες, βιταμίνες, μέταλλα και μένει σχεδόν καθαρό άμυλο. Όταν αυτό το άμυλο φτάσει στο στομάχι και αναμειχθεί με το σάλιο, μετατρέπεται πολύ γρήγορα σε γλυκόζη, προκαλώντας αιχμές σακχάρου στο αίμα. Από μόνο του, αυτό είναι ήδη επικίνδυνο για άτομα με τάση προς ινσουλινοαντοχή, προδιαβήτη ή διαβήτη τύπου 2. Και τώρα φαντάσου αυτή την αιχμή γλυκόζης να συνδυάζεται με τα φυσικά λιπαρά του αυγού. Αυτός ο συνδυασμός προκαλεί φλεγμονώδη αντίδραση στον οργανισμό, ειδικά σε άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, των οποίων ο μεταβολισμός έχει επιβραδυνθεί. Αυτή η συνεχής αθόρυβη φλεγμονή εξασθενεί τις άμυνες του σώματος, επηρεάζει το έντερο και δημιουργεί περιβάλλον για
Εμφάνιση υπέρτασης, σπλαχνικής παχυσαρκίας, αυτοάνωσων παθήσεων, ακόμα και κάποιων μορφών καρκίνου. Και υπάρχει ένα ακόμα κρίσιμο σημείο. Σε αντίθεση με τα τρόφιμα που έχουν χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, όπως τα λαχανικά, τα όσπρια ή τα φρούτα, το λευκό ψωμί προσφέρει κορεσμό μόνο προσωρινά. Έτσι, μπαίνουμε εύκολα σε έναν φαύλο κύκλο πρόωρης πείνας, περιττών σνακ και σταδιακής αύξησης βάρους. Κάτι που συμβαίνει πολύ συχνά σε άτομα άνω των 60 που νομίζουν ότι τρώνε ένα ελαφριά, αλλά στην πραγματικότητα αποθηκεύουν λίπος στην κοιλιά, χωρίς να ξέρουν γιατί. Και πάμε τώρα στον εγκέφαλο. Η υπερβολική γλυκόζη, σε συνδυασμό με τη χαμηλή διατροφική αξία του επεξεργασμένου ψωμιού, μπορεί να προκαλέσει αυξομοιώσεις στη διάθεση, δυσκολία συγκέντρωσης και μια αίσθηση πνευματικής κόπωσης, ακόμα και από το πρωί. Αυτό επηρεάζει την παραγωγικότητα, τη συναισθηματική ευεξία και τελικά ακόμα και την ποιότητα του ύπνου. Οπότε την επόμενη φορά που θα φτιάξεις αυγά, σκέψου καλά με τι τα συνοδεύεις. Αυτό που φαίνεται απλό και light, όπως μια φρυγανιά δίπλα στο πιάτο, μπορεί στην πραγματικότητα να ενισχύει φλεγμονές και να προκαλεί ορμονικές ανισορροπίες. Και πάμε σε έναν από τους πιο αγαπημένους, αλλά και πιο παραπλανητικούς συνδυασμούς. Αυγό με λιωμένο τυρί. Γεμιστές, ομελέτες, αυγά με κίτρινο τυρί ή εκείνη η τελική πινελιά στο φούρνο με λιωμένο τυράκι από πάνω, όλα αυτά είναι πεντανόστιμα. Όμως πίσω, από αυτή τη γευστική απόλαυση, κρύβεται μια μίξη που μπορεί να είναι εξαιρετικά επιβαρυντική, κυρίως για όσους έχουν περάσει τα 50. Το τυρί όφνα, ειδικά τα πιο λιπαρά, όπως το κίτρινο τυρί, η όριμη φέτα, το παρμεζάνα ή τα επεξεργασμένα τυριά, είναι συμπυκνωμένη πηγή κορεσμένων, λιπαρών και νατρίου. Όταν καταναλώνεται μόνο του και με μέτρο, ο οργανισμός μπορεί να το διαχειριστεί. Το πρόβλημα ξεκινά όταν το βάζουμε μαζί με αυγά στο ίδιο τηγάνι. Αυγά που ήδη περιέχουν φυσική χολυστερίνη και τώρα προστίθεται μια δεύτερη δόση ζωικού λίπους. Το αποτέλεσμα, ένα διπλό χτύπημα που δυσκολεύει πάρα πολύ το σηκώτη. Το σηκώτη, μάλιστα, είναι από τα όργανα που επηρεάζονται περισσότερο. Όταν εκτίθεται συχνά σε γεύματα με πολλά κορεσμένα λιπαρά, αρχίζει να συσσωρεύει λίπος. Αυτό οδηγεί στη λεγόμενη λιπώδη διήθηση ή λίπος στο σηκώτη, μια κατάσταση που συχνά δεν έχει εμφανή συμπτώματα, αλλά με τα χρόνια μπορεί να εξελιχθεί σε φλεγμονή, ακόμα και μη αλκοολική κύρωση. Επιπλέον, το επίπεδο της LDL, της λεγόμενης κακής χολυστερίνης, αυξάνεται πολύ πιο έντονα σε άτομα που συνηθίζουν να τρώνε αυγά με λιπαρά τυριά τακτικά. Αυτή η υπερίσια χολυστερίνης κυκλοφορεί στο αίμα και αρχίζει να εναποτίθεται στα τυχώματα των αρτηριών. Έτσι δημιουργούνται οι πλάκες λίπους, που με τον καιρό στενεύουν τα αγκία, μειώνουν την αιματική ροή και αυξάνουν σημαντικά τον κίνδυνο για έμφραγμα ή εγκεφαλικό. Και υπάρχει και ένας λιγότερο γνωστός, αλλά εξίσου σημαντικός, αντίκτυπος στο πεπτικό σύστημα. Αυτός ο συνδυασμός, πλούσιος σε λίπος και πρωτεΐνη, κάνει την πέψη πιο αργή και βαριά, κυρίως σε άτομα με ήδη αργό μεταβολισμό ή πεπτικά προβλήματα όπως γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, γαστρίτιδα ή δυσκυλιότητα. Το αποτέλεσμα: βαρύ στομάχι, φούσκωμα, αέρια, κοιλιακή δυσφορία και πολλές φορές πτώση ενέργειας λίγες ώρες μετά το φαγητό. Και ειδικά για τις γυναίκες στην εμεινόπαυση, τα πράγματα είναι ακόμα πιο ευαίσθητα. Η υπερβολική κατανάλωση κορεσμένων λιπαρών μπορεί να επηρεάσει την ορμονική ισορροπία, να διαταράξει τα λιπίδια στο αίμα και να δυσκολέψει τη διατήρηση ενός υγιούς βάρους, αυξάνοντας ακόμη περισσότερο τον κίνδυνο για καρδιαγγειακά προβλήματα, που πλέον αποτελούν μία από τις βασικές αιτίες θανάτου στις γυναίκες μέσης και μεγαλύτερης ηλικίας, τόσο στην Ελλάδα όσο και παγκοσμίως. Οπότε, ναι, όσο νόστιμος κι αν είναι ο συνδυασμός αυγών με τυρί, καλό είναι να τον ξανασκεφτούμε σοβαρά. Δεν λέμε να κόψεις τελείως το τυρί από τη διατροφή σου, αλλά να ξέρεις πότε και πώς να το συνδυάζεις. Και κυρίως, να αποφεύγεις αυτή την επικίνδυνη δόση στο πρωινό σου, ειδικά αν έχει γίνει καθημερινή συνήθεια.